Γεια σας και πάλι βρίσκεστε στο κανάλι με τα νύχια, από εδώ η Ξένια, και σήμερα θέλω να σας δείξω αυτά τα νύχια. Είναι δύσκολα τα νύχια αυτά, τα έχουμε δείξει αρκετές φορές πλέον. Βλέπουμε ότι συνεχίζει και τα πειράζει, δεν τα πειράζει τόσο πολύ όσο ήταν η αρχική τους κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, οι συνήθειες είναι συνήθειες και δεν φεύγουν έτσι απλά. Βλέπουμε εδώ είχαμε κάνει ημιμόνιμο και πάλι θα κάνουμε νομίζω ημιμόνιμο ή τζέλ, θα το δούμε στην πορεία. Το δέρμα είναι αφράτο, είναι αυτό το λιπαρό, οπότε συνήθως όταν κάνω μανικιούρ σε αυτά τα νύχια χρησιμοποιώ την πούδρα για μωρά, η οποία με βοηθάει να μην μπουκώνουν οι φρέζες. Τα νύχια εδώ πέρα, αφού αφαιρούμε το υλικό, βλέπουμε ότι και την προηγούμενη φορά στην ουσία ήταν κάπως με βαθουλώματα το νύχι, δεν ήταν λία η κατάσταση του φυσικού νυχιού, οπότε στην αφαίρεση θα πρέπει οπωσδήποτε να αφαιρέσουμε όλα τα σημεία, όλα τα κομμάτια του τζέλ τα οποία έχουν αποκολλήσει. Ο αντίχειρας έχει πολύ καλύτερη μορφή, υφή, κατάσταση, έχει καλυτερέψει πάρα πολύ, είναι μιλάμε άλλο νύχι σε σχέση με αυτό που υπήρχε. Θα σας αφήσω κάπου εδώ πέρα link για να μπορέσετε να δείτε την αρχική του κατάσταση. Πέρασαν περίπου 7-8 μήνες από τότε που τον πιάσαμε στη δουλειά. Ελπίζω κάποια στιγμή να καταφέρουμε να έρθουν αυτά τα νύχια στην φάση κανονική. Εδώ θέλω να σας πω κάτι παραπάνω σε αυτό το σημείο. Η ικανοποίηση η δικιά μου ως Ξένια, ως τεχνίτρια, είναι κάτι το διαφορετικό από αυτό που έχουν οι πελάτες μου. Ας πούμε τώρα εδώ τα νύχια, ξέρω ότι αν σταματήσει να τα πειράζει, αν τα κάνει κάτι παραπάνω, ας πούμε αν βάζει λαδάκια, αν προστατεύει τα χέρια με γάντια, αν μπλα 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 μπλα, θα γίνεται η δουλειά μας πολύ πιο γρήγορα. Και αν έρχεται και πιο συχνά, βέβαια, και αυτό είναι ένας παράγοντας που αποτρέπει να φτάσουμε στο αποτέλεσμα λίγο πιο γρήγορα. Και αυτό για την κοπέλα όμως που έχει τα νύχια, η ιδιοκτήτρια των νυχιών, είναι ήδη αυτή, βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση ικανοποίησης, γιατί όντως διαφέρει το αποτέλεσμα τώρα που έχουμε. Τα νύχια της είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήταν πριν όταν ήρθε, πριν 7-8 μήνες, πότε έγινε αυτό. Οπότε μπορώ να σας πω ότι είναι αυτή η φάση που ζω τώρα. Περιμένω εγώ κάτι καλύτερο από αυτά τα νύχια και όχι αυτή η ίδια, καταλαβαίνετε. Στην ουσία εγώ προσπαθώ πάντα να δώσω κάτι καλύτερο, κάτι παραπάνω, και όχι οι πελάτησές μου. Στην ουσία την ικανοποίηση την παίρνουν στην πρώτη φορά κιόλας, οπότε απλά με εμπιστεύονται και τις ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Και σήμερα μάλιστα είχα το πρωί μια κοπέλα που είναι έγκυος, έχει έρθει αφού ήδη ήταν έγκυος, τώρα την Πέμπτη θα πάει να γεννήσει με το καλό. Και τι θέλω να σας πω, ότι αυτό το κορίτσι με βρήκε και αυτή μέσα εδώ πέρα μέσω social media. Γι' αυτό σας μιλάω συνέχεια για το Nail Club, γιατί μέσα από εκεί μπορείτε να βρείτε πελάτες που βρίσκονται στην πόλη σας. Και λοιπόν η κοπέλα με βρήκε ενώ ήδη ήταν έγκυος, και από ό,τι μιλήσαμε με είπε ότι στην πρώτη εγκυμοσύνη δεν σκεφτόταν καν να κάνει νύχια, να γίνει κάποιο μανικιούρ, διότι απλούστατα δεν εμπιστεύεται κανέναν, καμία τεχνίτρια στην πόλη για να πάει και να κάνει. Φοβάται μην πώς το λένε, μην αρρωστήσει, μην κάνει τίποτα, δεν είναι σίγουρη για την αποστήρωση, για την απολύμωση που κάνουν. Και το γεγονός ότι ήρθε σε μένα, μου το είπε ξεκάθαρα, ότι κατάλαβε μέσα από αυτά που βλέπει, που ανεβάζω, το πώς συμπεριφέρομαι εγώ με τους πελάτες. Οπότε και αυτό
θα μπορούσε να σας βοηθήσει να αποκτήσετε μία παραπάνω εμπιστοσύνη με τις πελάτησές σας. Όχι με αυτές, αλλά και με τους άντρες τους και θα σας φέρνουν και κουμπάρες και γενικά όλο το σόι. Να ξέρετε ότι από τη στιγμή που έρχεται ένας πελάτης, μία κυρία που είναι ικανοποιημένη, που μένει ικανοποιημένη, θα σας φέρει αρκετό κόσμο. Λοιπόν, εν τω μεταξύ στο βίντεο τι γίνεται. Ήδη έχουμε τελειώσει το manicure, έχω χρησιμοποιήσει την μπλε φλόγα. Το δέρμα αυτό είναι αρκετά έτσι αφράτο, οπότε όπως και δίποτε θέλει λίανση στο τέλος. Και ναι, εδώ θα δουλέψουμε με τζελ, διότι κάποια σημεία θα πρέπει να ενισχύσουμε αρκετά. Ο μικρός εδώ πέρα μπορεί να μην φαίνεται, μπορεί να μην το βλέπετε, αλλά είναι σπασμένος από την εσωτερική πλευρά, η παράλληλη είναι λίγο πυροβολημένη. Και θα πρέπει να σχηματίσω λίγο το σχήμα, έτσι να δώσω λίγο παραπάνω προσοχή στο ελεύθερο άκρο, οπότε αφού θα τα λιμάρω μετά όπως και δίποτε και ως προς το σχήμα και ως προς την επιφάνεια, δεν κάθομαι πάρα πολύ σε αυτό το βήμα, στρώνω όπως να είναι στο περίπου το τζελ και πάμε για πολυμερισμό. Δεν χρειάζεται εδώ κάτι παραπάνω. Δεν θέλω το ελεύθερο άκρο να είναι λεπτό, διότι αυτά θα τα λιμάρω από κάτω και θέλω να υπάρχει λίγο πάχος. Παίρνω λοιπόν ένα φρεζάκι καρβιδίου, αυτό που κάνω την αφαίρεση συνήθως, και κάπως λίγο πολύ στα γρήγορα περνάω όλη την επιφάνεια, δεν χρειάζομαι πολύ υλικό, θα το καταλάβετε τώρα στην πορεία. Το σχέδιο μου είναι λίγο έτσι, θα χρειαστεί μετά λίγη ποσότητα top να περάσω παραπάνω για να γίνει κάποια ευθυγράμμιση, να γίνει λία η επιφάνεια, οπότε δεν θέλω να τα ζωρίσω τα νυχάκια παραπάνω, αφαιρώ, τα λιάνω λίγο με τη φρέζα, μετά έρχεται στο παιχνίδι η λίμα, με την οποία εγώ ίσα ίσα περνάω την επιφάνεια και σχηματίζω έτσι περιμετρικά τα νύχια, να γίνει το ελεύθερο άκρο λίγο πιο σωστό. Εν τω μεταξύ, επειδή βρισκόμαστε στο Σαββατοκύριακο, είπα να σας το αφήσω λίγο παραπάνω, θα βγει περίπου σίγουρα 12 λεπτά παραπάνω, 13, και να κάνω έτσι λίγο μπλα μπλα παραπάνω, και ήθελα να ρωτήσω, να κάνω έτσι εκτός από τη δουλειά να αναλύω και κάποια άλλα πράγματα, τύπου ιστορίες με τις πελάτησες ή κάτι τέτοιο έτσι εκτός από τα νύχια. Βασικά όχι εκτός από τα νύχια, πάνω στη δουλειά όλα, αλλά κάτι εκτός από αυτά που ήδη βλέπετε μέσα στα βιντεάκια. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι βαρετό, νομίζω, να μιλάω για αυτό που ήδη βλέπετε στις οθόνες σας. Δώστε μου λίγο τα φώτα σας, να καταλαβαίνω κι εγώ λίγο τι θέλετε να κάνω. Εννοείται πως κάποιες στιγμές θα εξηγώ λίγο παραπάνω, θα αναλύουμε, αλλά εντάξει, εδώ στο λιμάρισμα πιστεύω πως δεν χρειάζεται. Ίσα ίσα περνάμε την επιφάνεια, τη λιάνουμε και αφαιρούμε κάποιες περιοχές που είπαμε ότι δεν χρειαζόμαστε τόσο πάχος. Σαν βασικό χρώμα έχουμε επιλέξει αυτό το γκρίζο μπέζ χρώμα, δεν ξέρω πώς να το ονομάσω. Καλύψαμε όλο το νύχι με αυτό το χρώμα, νομίζω κάναμε μία στρώση, είναι πολύ καλυπτικό, είναι το χρώμα της Unique, περνάει πραγματικά με μία στρώση και γενικά νομίζω όλα αυτά τα χρώματα είναι της Unique, εκτός αν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι ποια χρώματα είχα χρησιμοποιήσει. Εδώ βλέπετε ότι έχω μία στάμπα, είναι σκισμένη κιόλας εδώ αυτό το μαξιλάρι της στάμπας, πλέον δεν τη χρησιμοποιώ, οπότε μπορώ έτσι να τη χαλάω σε κάτι τέτοιες βλακίες. Οπότε εδώ πέρα τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσω θα πρέπει να είναι κάπως ή ψυχρά ή ζεστά όλα, αλλιώς θα βγει η βλακεία, θα πρέπει να καταλαβαίνετε λίγο το χρωματικό κύκλο. Και απλά τα βάζουμε τελίτσες, γραμμές, ας πούμε, κάπως πάνω σε αυτήν εδώ τη σφραγίδα, και
τα αποτυπώνουμε πάνω στα νύχια. Προσπαθούμε να μην πατάμε πολύ, διότι αυτό θα ξεχυλήσει εκεί πέρα και θα σας λερώσει όλο το δέρμα γύρω-γύρω, τα πετσάκια. Προσπαθήστε τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσετε να είναι αρκετά χρωστικά, διότι όταν τα πατάμε, αυτά κάπως μπερδεύονται μεταξύ τους, κάνουν πάρα πολύ ωραίο εφέ, βλέπετε. Και τι ήθελα να σας πω, αν αυτά με το πάτημα θα απλώσουν και εννοείται πως θα γίνει πιο λεπτή η στρώση πάνω στον νύχι, σε περίπτωση αν δεν είναι καλυπτικά, αν δεν είναι χρωστικά γεμάτα, δεν θα σας βγει και το σχέδιο. Δοκιμάστε με τα χρώματα που έχετε και αυτό μπορεί να γίνει σε πολλές αποχρώσεις. Εγώ πιστεύω ότι βγήκε λίγο φθινοπορεινό αυτό το σετ, αλλά εμείς θα το καλύψουμε με ματ και πιστεύω πως βγήκε πάρα πολύ ωραίο. Τουλάχιστον αν είχαμε ένα λίγο πιο εμφανίσιμο χέρι, θα ήταν πολύ πιο εμφανίσιμο και το σχέδιο που κάναμε πάνω εδώ πέρα. Χωρίς παρεξήγηση, αυτό είναι γεγονός. Δεν ταιριάζουν όλα τα χέρια για τα πάντα. Εντάξει, κάποια είναι αρκετά εμφανίσιμα, ταιριάζουν για να γίνουν μοντέλα. Κάποια όχι, δεν ταιριάζουν. Ας πούμε, τα δικά μου είναι χάλια και τα δικά μου, γιατί έχουν γεμίσει με... το δέρμα δεν είναι πλέον αυτό το νεανικό, οπότε δεν τα τραβάω και πολύ φωτογραφίες και βίντεο. Το βλέπετε κι εσείς, τα έχω παρατήσει λίγο. Εντάξει, εννοείται πως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να τα περιποιούμαστε. Πάντα μπορούμε να φτιάξουμε κάτι έτσι πάρα πολύ ωραίο, αρκεί να είναι περιποιημένα, να είναι καθαρά γύρω-γύρω και να τα ενυδατώνουμε, να τα προσέχουμε, διότι αυτά μας ταΐζουν τα χέρια και τα πόδια μας, να τα αγαπάμε λίγο παραπάνω. Και γενικά, πραγματικά, όταν είναι φτιαγμένα, πιστεύω πως αλλάζει κατευθείαν η διάθεση, όταν πάμε να κάνουμε τα μαλλιά μας, τα νύχια μας, όταν πάμε σε κάποια αισθητικό και μας βάφει, είμαστε κατευθείαν διαφορετικές και θέλουμε να ανεβοκατεβαίνουμε τα βουνά και να αποκτάμε φτερά, δεν υπάρχουν όρια και αυτά. Το αποτέλεσμα είναι αυτό, μ' άρεσε πάρα πολύ, αλήθεια, είναι κάτι το διαφορετικό από αυτό που έχω κάνει έως τώρα και εγώ αυτό το είδα στο ίντερνετ. Αυτά είχα να μοιραστώ σήμερα μαζί σας, τα λέμε στα επόμενα βιντεάκια, bye bye!